επειδή δεν υπάρχει δυνατότητα να ακουμπήσει όλο το γιο στο Ευαγγέλιο, θα ακουμπήσει ένας ή οι άλλοι να κουμπάνε την πλάτη του ολονού. Ξέρετε κάποιος, το θέλει. Λοιπόν, ακουμπήστε την πλάτη του ολονού. Πολύ στενά. Πάνετε. Όλα τελειώσουμε γρήγορα. Κοιτάξτε μια στιγμή που περιμένουμε χρόνια. Εγώ που να κουμπίσω. Λοιπόν, επαναλαμβάνετε μετά από εμένα. Ορκίζομαι να φυλάτω πίστη στην πατρίδα. Να φυλάτω πίστη στην πατρίδα. Υπακοή στο Σύνταγμα και τους νόμους. Υπακοή στο Σύνταγμα και τους νόμους. Και να εκπληρώνω τιμίως και ευσυνειδήτως τα καθήκοντά μου. Και να εκπληρώνω τιμίως και ευσυνειδήτως τα καθήκοντά μου. Καλορίζικη. Καλώς ορίσατε στο Λέσβινο. Θα σας διαβάσω το μήνυμα του Περιφερειακού Διευθυντή, ο οποίος δεν μπορούσε να είναι σήμερα κοντά μας.